Φέτος είναι η πρώτη φορά που περνάω παραμονή Χριστουγέννων μακριά του. Εγώ ήμουν πάντα μακριά από την οικογένειά Δεν μου. θέλω να βλέπω κατεβασμένα μούτρα απόψε. Όχι, εγώ δεν πίνω, αλλά απόψε θα πιω πάρα πολύ. Ακούστε. Και ποιος σου έδωσε την άδεια γι' αυτό? Κανείς δεν μου έδωσε την άδεια. Σήμερα είμαι μια ελεύθερη γυναίκα. Ας πιούμε λοιπόν με αφορμή το γάμο της Αλόντρα. Ησυχία. Ησυχία. Ζαχαρωτά, έτσι είναι το έθιμο στο χωριό μου. Όλοι μπράβο. Έφερα ζαχαρωτά, κύριε, ποιος θέλει? Όχι άλλο. Άφησε το. Γιατί δεν περνάμε στο σαλόνι να ακούσουμε λίγη μουσική από το γραμμόφωνο? Νομίζω ότι θα ήταν καλύτερο. Αλλά ας πάρουμε το μπουκάλι μαζί μας. Λιμπράδα, Τι είναι? πού άφησες το μπουκάλι? Το φέρνω αμέσως. Τι συμβαίνει με αυτή τη γυναίκα? Τίποτα δεν συμβαίνει, κύριε Αλφρέντο. Η Ροζίτα είναι πολύ χαρούμενη. Το ίδιο να είστε κι εσείς. Το να έχει κανείς μια τόσο αισιόδοξη γυναίκα σπανίζει. Και δεν έχω πια χρόνο να ψάξω για άλλη, Πάω να δω αν κοιμάται το παιδί και κατεβαίνω αμέσως. Θεία Βαρβάρα, η γαλοπούλα που έφτιαξες με το δεντρολίβανο ήταν εξαιρετική. Και βέβαια. Όλα είναι εξαιρετικά. Ώστε λοιπόν ήσουν στη Νέα Υόρκη, Η Βαρβάρα είναι πολύ καλή μαγείρισα. Είναι πολύ καλό. Παλιότερα. Και είναι υπέροχη πολύ. Επιτέλους σε βλέπουμε, Ραμύρο. Αλήθεια, ενοχλήθηκα πολύ. Όλο την κουβέντα σου είχαμε με τον Μπρούνο. Είσαι πολύ όμορφη. Ελπίζω ο άντρας σου να μου συγχωρέσει τα κοπλιμέντα μου. Φυσικά, Με συγχωρείτε, Χριστίνα μου με έχει γίνει πολύ συγχωρείτε. ελκυστική. Θα είναι η μου. Εννοώ ο πελαγός. Αυτός είναι που λένε ότι κάνει τις γυναίκες ομορφότερες. Τους πρώτους μήνες ειδικά. Ένα τρίτο παιδί δυναμώνει κάθε σχέση, έτσι δεν είναι? Συγχαρητήρια και στις δύο. Να είστε καλά. Χρόνια πολλά σε όλους. Χρόνια Ησυχία. πολλά. Στην υγεία σας. Την υγεία σας. Χρόνια πολλά. Στην υγεία σας. Ροπέρτο, αυτή είναι η δεύτερη φορά που πατάς το πόδι μου. Ποιος βιάζεται? Τα πόδια σου είναι τόσο χοντρά και μαλακά που αντέχουν τα πάντα. Κοίτα, νομίζω ότι έχεις πιει περισσότερο από όσο έπρεπε. Έπρεπε να το κάνω. Έπρεπε να το κάνω για να πείσω την κυρία Λορέτο να ξεχάσει όλα αυτά τα προβλήματά της. Και το πέτυχες. Γιατί πρώτη φορά τη βλέπω να γελάει σαν τρελή. Λοιπόν, ήρθε η ώρα Για ποιο πράγμα? να τη ζητήσω σε χώρο. Με συγχωρείτε. Συγγνώμη, πώς αισθάνεστε αγαπητή κυρία Λορέτο? Πολύ ζαλισμένη με τόσο που ήπια. Λοιπόν, ας χορέψουμε, να πάρετε καθαρό αέρα. Όχι, εγώ ποτέ δεν χόρεψα σε όλη μου τη Λοιπόν, ζωή. ήρθε η ώρα να εγκληματιστείτε. Πάμε. Ένα, δύο, Όχι, Ροπέρτο, σε παρακαλώ. ένα, δύο, ένα, δύο. Έλα, Θεέ μου, κοιτάξτε, η Λορέτο χορεύει, δεν το Σίγουρα έχει πιστεύω. μεθύσει. Το βλέπω και δεν το πιστεύω. Θα με ζαλίσεις, μη με στριφογυρνάς. Δεν σας τριμωγεννώ εγώ. Είναι το ποτό. Λοιπόν, είστε ευτυχισμένοι? Είμαι απλώς μεθυσμένη. Δεν ξέρω ποια είμαι και τι κάνω εδώ μέσα. Λοιπόν, να συνεχίσουμε μέχρι να παίζουμε ξερί στο έδαφος. Ξέρεις κάτι, Ρόζα? Είσαι ακόμα πολύ ευκίνητη.
Γιατί είσαι ο καλύτερος χορευτής και με κάνεις να νιώθω όμορφα. Θυμάσαι που χορεύαμε αυτό το βάλ στο σπίτι της θείας σου, της Σιμώνας. Ναι, αλλά τότε χορεύαμε να μίλει μακριά ο ένας από τον άλλον. Τώρα όμως μου σφίγγει στη μέση και είμαστε τόσο κοντά που δεν είμαστε πια δυο άνθρωποι, αλλά ένας. Ξέρεις ότι μετά από τόσα χρόνια γάμου σ' αγαπάω ακόμα πιο πολύ. Πώς γίνεται να μην το ξέρω, κι εγώ σ' αγαπώ το ίδιο. Αχ, γλυκιά μου. Εμείς δεν είμαστε τόσο τυχερές ώστε να βρούμε μια τέτοια αγάπη. Μη συγκρίνεις τον εαυτό σου με μένα. Εσύ βρήκες την αγάπη και την ανταπόκριση. Αντιθέτως, εγώ είχα απλώς παραδοθεί σε ένα όνειρο. Όχι, ο Ραούλ ήταν αληθινά ερωτευμένος μαζί σου. Κι όμως δεν γύρισε. Αλλά μπορώ να σου πω ότι δεν με νοιάζει πια. Η κόρη μου ήρθε να γεμίσει το κενό. Ας πιούμε λοιπόν για τελευταία φορά εισηγείαν του Μπρούνο και του Ραούλ. Τι λες? Τέλεια. Ας πιούμε. Ας πιούμε και στους δύο ανθρώπους που θα μας κάνουν να τους ξεχάσουμε. Ποιους? Στον Κάρλος που θα γίνει άντρα σου. Ναι. Και στη μικρή Λέτη που θα με στηρίζει. Εισηγείαν. Εισηγείαν. Όχι, αυτό είναι καλύτερο. Όχι, κοίτα τι όμορφη Κοίτα, θα που το είναι. δοκιμάσω. Α, καλά. Πρέπει να είσαι πολύ ευτυχισμένος στο βουνό, Ραμύρο. Ναι, Σεσίλια. Πράγματι ευτυχισμένος. Μα τι σε έκανε να φύγεις μακριά από την πόλη? Η αραβωνιαστικιά μου πέθανε από έμφραγμα λίγες μέρες πριν από το γάμο. Ήμουν συντετριμμένος και αποφάσισα να αναζητήσω λίγη μοναξιά. Ραμύρο, προσκάλεσέ μας στο εξοχικό σου. Για τον Μπρούνο ήταν οι καλύτερες μέρες της ζωής του εκεί. Αλήθεια είναι. Ευχαριστώ. Αλήθεια είναι. Αλλά αυτή η εποχή δεν θα ξανάρθει. Πολύ θα ήθελα να δω το μέρος που τον έκανε τόσο πολύ ευτυχισμένο. Ναι, αγάπη. Αλλά είναι πολύ δύσκολο. Το βουνό δεν είναι πολύ ευχάριστο μέρος για τον Χαβιέ και τη Μαργαρίτα. Αν είναι απαραίτητο, θα μείνω εγώ εδώ με τα παιδιά. Φαίνεσαι ομορφότερη όταν δεν μιλάς, θεία Βαρβάρα. Μπρούνο, τι Όχι, λες? αστείευομαι. Απλά ένα αστείο. Ευχαριστώ, θεία, αλλά έχω πάρα πολλή δουλειά. Όμως, θέλω να καλέσω το Ραμύρο και τη Σεσίλια να περάσουμε μαζί την παραμονή της πρωτοχρονιάς. Πού, αγάπη μου? Στο Κωτιγιόν. Ήδη κανόνισα με τους συνεργάτες μου και θα τους πω ότι θα έχουμε κι άλλο ένα ζευγάρι στη γιορτή. Τι λες, Σεσίλια? Πολύ ευχαρίστως. Αν ο Ραμύρο είναι συνοδός μου. Φυσικά. Εντάξει. Τέλεια. Ο καινούριος χρόνος θα μας βρει στο Κωτιγιόν. Γεια σας. Στην υγειά σας. Βίβα. Η κούκλα που χάρισε στη Λέτη θα είναι το αγαπημένο της παιχνίδι. Δεν πιστεύω να της αρέσει ο γάιδαρος που της έφερε ο Κάρλος. Ναι, θα της αρέσει. Είναι συμπαθητικός. Όχι. Έτσι, μωρό μου. Ήμασταν πολύ χαρούμενες χθες, ξαδερφούλα. Άσχετα αν οι μνήμες και η νοσταλγία επανήλθαν. Μνήμες που εξαφανίζονται μέρα με τη μέρα. Ευτυχώς έτσι είναι. Ήταν πολύ ευτυχισμένη η κυρία Ροζίτα. Ποτέ δεν τη φανταζόμουν τόσο αστεία. Δεν σταματούσε τις προπόσεις και ήπια πάρα πολύ. Εξάλλου χόρεψε με τον κύριο Αλφρέντο. Ο γεροντάκος ξέχασε τους ρευματισμούς. Η σαμπάνια που ήπιαν τους ελευθέρωσε από τα προβλήματά τους και γελούσαν σαν παιδιά. Καλημέρα, κορίτσια. Ήρθα να σας πω ότι η κυρά μου φαίνεται πολύ άρρωστη. Μα τι της συνέβη? Άρρωστη. Πραγματικά δεν ξέρω, αλλά δείχνει πολύ χλωμή σήμερα και σχεδόν δεν λέει κουβέντα. Φοβάμαι ότι είναι πολύ άρρωστη. Θεέ μου, πάω να δω. Κρατήστε το Ναι, παιδί. ναι. Να τη βοηθήσει τη Ροζίτα μου, έτσι. Δεν θέλω να πεθάνει. Μην ανησυχείτε. Λυπάμαι για σένα, μωρό μου. Αν η Ροζίτα πεθάνει, θα μείνεις χωρίς παππούδες. Γιατί εγώ θα πέσω με το κεφάλι από ψηλά στον δρόμο. Στον δρόμο. Τι σας λείπει, κύριε? Το βούτυρο Γενοβέφα. Πάντα ξεχνάς να το φέρεις. Μπρούνο. Συγγνώμη, κύριε, θα το φέρω αμέσως. Να σε βοηθήσω. Δεν σε παρακαλώ. Νόστιμο δεν είναι. Δεν σου φάνηκε ότι η Σεσίλια δείχνει αναζωογονημένη με την παρέα του Ραμύρο? Αν αρέσει ο ένας τον άλλον,
Θα γίνουν ωραίο ζευγάρι. Είναι πολύ γρήγορα. Είναι δύσκολο. Δεν το χωράει το μυαλό μου ότι μια γυναίκα μπορεί να σταματήσει να αγαπά τον άντρα της και ακόμα χειρότερα ξαφνικά να της αρέσει κάποιος άλλος. Δεν το καταλαβαίνω. Γιατί όχι. Αυτή δεν αγαπά πια τον Βίκτορ. Το κάθε της στη ζωή έχει ένα τέλος. Ακόμα και η αληθινή αγάπη. Σε αγαπάω τόσο πολύ όπως την πρώτη φορά. Πιστεύω ακόμη περισσότερο. Αποκλείεται μετά από 14 χρόνια γάμου να είμαι ερωτευμένη. Λοιπόν, το σπουδαιότερο είναι ότι θα πάμε μαζί στο κωτιγιόν. Θα περάσουμε υπέροχα. Κυρία Ροζίτα, πώς είστε? Κυρία Ροζίτα. Δεν απαντάει. Νομίζω ότι είναι πολύ χλωμή. Καλύτερα να φωνάξουμε ένα γιατρό. Όχι γιατρό, μην αναστατώνεστε. Δεν είστε καλά, κυρία Ροζίτα. Έχετε μαύρους Και κύκλους πώς στα μάτια περιμένετε σας. να βρείτε μια αγρία γυναίκα που υποφέρει από πονοκέφαλο? Νομίζετε ότι είναι αποτέλεσμα της χθεσινής σαμπάνιας? Φυσικά, καλή μου. Το κεφάλι μου πονάει τρομερά και πεθαίνω από δίψα. Πήγαινε να φέρεις λίγο νερό. Θα προτιμούσα πορτοκαλάδα. Η γλώσσα μου στέγνωσε σαν το του παπαγάλου. Θα σας τη φέρω. Παπαγάλος. Αλόντρα, δώσ' μου μερικές κάψουλες, σε παρακαλώ. Εκείνες που είναι στο κομμωδίνο. Αυτές που είναι για την ημικρανία. Αυτές. Μας κατατρομάξατε. Ο κύριος Αλφρέντο μας είπε ότι ήσασταν το θανατά. Ο φτωχούλης μου ποτέ δεν με είχε δει πιωμένη. Πραγματικά νομίζω ότι δεν θα ήταν δύσκολο να βάλετε ένα ακόμη τραπέζι για 2 άτομα σε μια τόσο μεγάλη αίθουσα. Σας το ξαναλέω, κύριε, είναι αδύνατο. Όχι. Για την παραμονή της πρωτοχρονιάς, το κοντιγιόν εδώ και μέρες είναι όλο κλεισμένο. Θέλετε να ξανάρθω αύριο? Κάντε το. Όμως σας είπα, χάνετε τον καιρό σας. Καταλαβαίνω τι εννοείτε. Ένα ζευγάρι θα ακυρώσει την κράτηση και θα μου δώσετε το τραπέζι. Κοιτάξτε, κυρία. Έχω μια μεγάλη λίστα ανθρώπων που μας ζητάνε να τους κρατήσουμε τραπέζια στο Μην όνομά τους. ανησυχείτε. Θα έρθω πάλι αύριο. Θα περάσω την παραμονή της πρωτοχρονιάς εδώ στο κωτιγιόν με την αραβωνιαστικιά μου. Με συγχωρείτε και ευχαριστώ. Θα σας δω αύριο. Ναι, κύριε. Πώς είναι, πεθαίνει? Όχι. Η κυρία Ροζίτα είναι μια χαρά, αλλά διψάει πολύ και έχει πονοκέφαλο. Πες μου, νομίζω ότι η πίεσή της έχει ανέβει. Ούτε αυτό είναι. Φταίνε μόνο οι χθεσινές προπόσεις. Η κυρά μου, η Μπεκρού. Κοίτα, θα της το πω μια και έξω πόσο ντρέπομαι για τη συμπεριφορά της. Εγώ ντρέπομαι, μωρό. δεν μπορώ. Όχι, κύριε Αλφρεντίτο. Αν τη μαλώσετε θα πεθάνει. Και μην ξεχάσετε το μωρό όσο εγώ θα ετοιμάζω την πορτοκαλάδα. Άκουσες, Λέτη? Η γιαγιά σου δεν πεθαίνει, Δύο ντομάτες. Πού πηγαίνεις τόσο βιαστική? Να φτιάξω λίγη πορτοκαλάδα στην κυρία Ρόζα. Ξύπνησε με φοβερή ημικρανία. Δεν έχει συνηθίσει να πίνει και επόμενο ήταν ότι θα αντιδρούσε έτσι. Δεν θα το πιστέψεις πως ήρθε 2 φορές στην κουζίνα και ήπια για τους γονείς μου που ήδη είναι μακαρίτες. Μα τι λες τώρα? Φτιάξε την πορτοκαλάδα, σε παρακαλώ, και εγώ θα πάω στο μωρό. Το άφησα με τον Δεν κύριο θέλω Αλφρέντο. αμέσως, καλή μου. Θα της πάω την πορτοκαλάδα γρήγορα. Πώς αισθάνεσαι? Καλύτερα, καλέ μου. Μα πάνω απ' όλα, γιατί είσαι κοντά μου. Δεν θα με χαϊδέψεις? Όχι, δεν νομίζω ότι το αξίζει μετά από την αδιάντροπη συμπεριφορά σου. Αδιάντροπη, διασκέδασα λίγο. Είσαι θυμωμένος? Φυσικά. Χθες βράδυ έκανες πρόποση ακόμη και για τις μύγες που συναντάς στον δρόμο. Γιώργο, πολύ ευτυχισμένη, πολύ ευτυχισμένη. Θα έλεγα πολύ υπερβολικά για την ηλικία σου.
Δεν μ' αγαπάς πια. Μακάρι ο Θεός να με λιπότανε και να με άφηνε να πεθάνω εξαιτίας αυτού του καταραμένου Όχι, μην λες τέτοια πονοκέφαλου. πράγματα, Ρόζα. Θυμήσου ότι δεν μπορείς να πεθάνεις πριν από μένα. Αυτή είναι η συμφωνία που κάναμε όταν παντρευτήκαμε. Τότε πες μου ότι με συγχωρείς. Καλά, σε συγχωρώ. Εξάλλου χτες βράδυ ήσουν πολύ αστεία. Σε ευχαριστώ αγάπη μου, σε ευχαριστώ. Όμως θυμίσου ότι η συμφωνία ήταν να πεθάνουμε μαζί πιασμένοι από το χέρι. Κοίτα τι όμορφο που είναι, Αλόντρα. Είναι πανέμορφο. Όλα είναι θαυμάσια. Θα φορέσω ένα από αυτά την παραμονή της πρωτοχρονιάς. Σίγουρα το φόρεμα της Λετήσια θα μου φέρει τύχη. Πού θα σε πάει ο Κάρλος? Το ξέχασα. Σε ένα υπέροχο μέρος. Το λένε Κωτιγιόν. Όμως δεν έχει βρει τραπέζι. Ο Κάρλος είναι ικανός για τα πάντα. Όχι. Θυμήσου ότι όταν σου είπε ότι θα παντρευόσουν, εσύ τον κορόιδευες και αυτό σχεδόν το έχει πετύχει. Νιώθεις ότι τον αγαπάς? Ναι. Περισσότερο από ό,τι φανταζόμουν. Αυτό είναι καλό. Θα είσαι ευτυχισμένη μαζί του. Με συγχωρείς. Θα ανοίξω εγώ το μαγαζί και θα σε περιμένω εκεί. Άστη σε μένα. Σε ευχαριστώ. Σύμφωνα με τη θεία Βαρβάρα, το Κωτιγιόν είναι εξαιρετικός χώρος. Ναι, δεν έχω ξαναπάει εκεί, όμως η κράτηση είναι για 8 άτομα, αγάπη μου. Μπρούνο, λυπάμαι που το λέω, αλλά εάν είναι τόσο κομψός χώρος, δεν έχω τίποτα κατάλληλο να φορέσω. Τι εννοείς δεν έχεις τίποτα κατάλληλο να φορέσεις? Όχι, Μπρούνο. Και αυτό τι είναι? Ήταν ποτέ δυνατό να μην σε σκεφτώ, αγάπη μου? Χρυσό μου. Δες το και πες μου αν σ' αρέσει. Μπορείς να δεις αν σου ταιριάζει. Σίγουρα. Είναι πανέμορφο. Πώς είχες το αγαπημένο μου χρώμα? Μα ταιριάζει στα μάτια σου. Θέλω να αποχαιρετήσω τον παλιό χρόνο συντροφιά με μια πολύ πολύ όμορφη γυναίκα. Αν βάλω τα δυνατά μου θα είμαι εγώ. Πρέπει να αντιμετωπίσεις τον πόνο με το κεφάλι ψηλά. Με το κεφάλι ψηλά. Γεια σου, ξαδερφούλα. Τι πούλησες σήμερα? Τίποτα. Το απόγευμα δεν ήρθε κανένας. Είπα να γράψω στη μαμά και να της πω ότι απέκτησε εγγονή. Λες να έρθει να τη δει? Μακάρι. Μα κι αν δεν έρθει δεν με πειράζει. Τώρα πες μου, πώς τα πήγατε με τη μαμά του Κάρλος? Πολύ καλά. Είναι μια κυρία πολύ καλή, πολύ έξυπνη. Μου ενέπνευσε εμπιστοσύνη. Αυτό που δεν μου άρεσε είναι αυτό το σπίτι που μένουν. Γιατί? Είναι ένα σπίτι πολύ μεγάλο και με πολυτέλεια. Ωστόσο αισθάνθηκα ότι υπήρχε μια βαριά ατμόσφαιρα και μοναξιά. Παράξενο. Ζουν μόνοι ο Κάρλος και η μαμά του? Ναι. Σε αυτό το σπίτι παντρεύτηκε η κυρία και γέννησε τα παιδιά της. Νόμιζα ότι ο Κάρλος ήταν μοναχοπέδι. Ναι, και εγώ το ίδιο. Όμως τις προάλλες μου είπε ότι τα αδέρφια του είχαν σκοτωθεί σε ένα φοβερό δυστύχημα. Δεν ρώτησα λεπτομέρειες γιατί είδα ότι δεν ήθελε να μιλάει γι' αυτό. Πώς της φάνηκες της κυρίας? Μάλλον με συμπάθησε. Και εννοείται υποσχέθηκα στον Κάρλος πως θα τον παντρευτώ. Το αποφάσισες? Ναι, με λατρεύει και θα γίνω γυναίκα του. Μήπως όμως το κάνεις για να ξεχάσεις τον άλλον? Του Κάρλος δεν του αξίζει να τον παντρευτείς αν δεν τον αγαπάς. Τον αγαπώ. Αν και δεν ξέρω αν νιώθω το ίδιο πάθος που ένιωθα για τον Μπρούνο. Και τι θα γίνει αν αφού παντρευτείς ξανασυναντήσεις τον Μπρούνο?
Όχι. Δεν το νομίζω. Ακόμα κι αν συμβεί, τότε το πεπρωμένο θα αποφασίσει τι θα γίνει τελικά. Χριστίνα, τι έκπληξη. Ήρθα να σε δω γιατί ανησυχούσα για σένα. Πώς αισθάνεσαι? Ωραία. Μια χαρά είμαι. Αποδέχομαι την πραγματικότητα και προσπαθώ να κάνω σχέδια για το μέλλον. Έφυγε ο Βίκτορας. Αύριο. Θα πάει προς τα βόρεια με την αδελφή του για να αποφασίσει τι θα κάνει με τη ζωή του. Και γιατί δεν περιμένατε? Εννοώ ότι τα Χριστούγεννα πλησιάζουν. Δεν υπάρχει βία. Ο χρόνος δεν έχει να κάνει τίποτα με αυτό, Χριστίνα. Και οι δυο το γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά ότι δεν μπορούμε να μείνουμε άλλο μαζί. Θέλεις να πιεις κάτι? Ναι. Θέλω να πιω κάτι σήμερα. Πρέπει να το γιορτάσουμε. Δηλαδή, τι θα γιορτάσουμε? Το τρίτο παιδί που περιμένω. Πώς, τι είπες? Περιμένω το τρίτο μου παιδί. Αχ, Θεέ μου. Μετά από 10 χρόνια και στην ηλικία σου. Με συγχωρείς. Δεν ξέρω αν έπρεπε να σε συγχαρώ ή να πολύ πάμε. Ήρθα επίσης να σε καλέσω για το ρεβεγιό των Χριστουγέννων. Είμαι πολύ ευχαριστημένη. Υπέφερα που θα τα περνούσα μόνη μου. Αυτό δεν θα συνέβαινε αν είχες παιδάκια όμως? Δεν ήταν δική μου επιλογή να μην έχω. Ήταν θέλημα Θεού. Αυτό είναι όλο. Δεν είναι πολύ όμορφο αυτό το γαϊδουράκι? Πιο ακριβώς. Αυτό δεν υπάρχει άλλο. Το κοριτσάκι θα φοβηθεί, δεν καταλαβαίνω γιατί της αγόρασες αυτό το παιχνίδι. Όχι, δεν είναι τόσο άσχημο. Εξάλλου πρέπει να αποδέχεται κανείς την ασχήμια. Την ομορφιά, την καλοσύνη και το κακό. Τον ήλιο και το φεγγάρι. Έχει όλη τη ζωή μπροστά της για να τα μάθει αυτά. Τώρα το μόνο που χρειάζεται είναι φιλιά, τρυφερότητα και φροντίδα. Κι εγώ τα χρειάζομαι, αλλά εσύ δύσκολα τα δίνεις. Θα έπρεπε να πληρώσεις το στοίχημά σου τώρα. Θα το κερδίσεις μόνο αφού παντρευτούμε. Θα της αρέσει η κουκλίτσα που της αγόρασα πιο πολύ και από το γαϊδουράκι. Όλες οι γυναίκες θέλουν πάντα να αγοράζουν κούκλες. Πάντα κούκλες. Είναι φυσικό. Γεννηθήκαμε με το μητρικό ένστικτο. Ποτέ δεν θα αποκτήσεις παιδιά. Είσαι στήρος. Τι συμβαίνει? Γιατί κατσούφιασες? Όχι, αφαιρέθηκα λίγο. Θα ήθελες να φάμε μαζί με τη μητέρα μου απόψε? Όχι. Ο κύριος Αλφρέντο και η κυρία Ρόζα έχουν ενθουσιαστεί που θα περάσουμε την απόψινή βραδιά μαζί. Εντάξει, ωραία μου κυρία. Γι' αυτό παρακαλώ δώσ' μου το χέρι σου. Ορίστε. Και το άλλο. Τι το θέλεις? Κλείσε τα μάτια σου. Παρακαλώ, όλοι ακούστε με. Αυτό το δαχτυλίδι συμβολίζει τον αραβόνα μας. Κάρλος είναι πανέμορφο. Τώρα το μόνο που θέλω να μάθω είναι πότε θέλεις να παντρευτούμε. Θα σου πω όταν τελειώσει και το τελευταίο λεπτό αυτού του χρόνου. Θα τελειώσει με τη σημερινή πρόβλεψη, καρδιά μου. Θα με πας κάπου για φαγητό και χορό. Και εκεί θα ορίσουμε την ημερομηνία. Συμφωνείς? Υπέροχα. Θα ψάξω να βρω το ωραιότερο μέρος για να γιορτάσουμε αυτή την περίσταση. Γενοβέφα. Ναι, κύριε. Πού είναι τα παιδιά? Στην πίσω αυλή, κύριε. Ωραία, κρύψε τα δώρα. Θέλω να τους τα δώσω αύριο εκ μέρους του μελλοντικού τους αδερφού. Πολύ καλά, κύριε. Κοίτα μια πανέμορφη κούκλα. Πολύ όμορφη. Ξέρω γιατί μου άρεσε τόσο πολύ. Πού είναι η γυναίκα μου? Εδώ είμαι, αγάπη μου. Εκπλήσωμαι που σε βλέπω εδώ τόσο νωρίς. Λοιπόν, τι έγινε? Είσαι πολύ γοητευτική. Τι έκανες? Είχα ξεχάσει πόσο ωραία αισθάνεσαι όταν ακούς κοπλιμέντα. Φαίνεσαι τόσο διαφορετική. Αγόρασα τα δώρα για τη Μαργαρίτα και το Χαβιέ. Πολύ ωραία. Βοηθάς? Δεν έχεις πολλή δουλειά σήμερα? Όπως συνήθως. Αλλά αποφάσισα να έρθω νωρίς. Η θεία Βαρβάρα φτιάξε υπέροχο φαγητό. Α, κάλεσα τη Σεσίλια. Ο Βίκτορ έφυγε. Ώστε αυτοί πάνε για οριστικό χωρισμό. Ναι, τι κρίμα.
Αυτή είναι ήρεμη και ήσυχη. Μου φάνηκε ότι είναι ευχαριστημένη. Παράξενο δεν είναι? Ο καθένας με το δικό του τρόπο. Χαίρομαι που θα έρθει. Κάλεσα και τον Ραμύρο. Ούτε να αναφέρει το όνομά του. Δεν πέρασα καν να με χαιρετήσει. Χριστίνα, η μητέρα του είναι πολύ άρρωστη και περνάει όλο το χρόνο φροντίζοντάς την. Είδα και έπαθα να τον πείσω να έρθει απόψε για φαγητό. Καλά. Πάμε να ετοιμαστούμε για το δείπνο τότε. Είναι η πρώτη γιορτή που την περνάμε μαζί σαν γονείς. Και τι ώρα θα έρθουν ο Ρομέρο και ο Παλαζουέρο? Βαλτομέρο, Ναι. φαίνεσαι σκεφτικός. Αυτές τις μέρες πάντα νιώθω νοσταλγία. Σκέφτεσαι την Αλόντρα που δεν είναι μαζί μας, έτσι. Θα ήθελα να ήταν εδώ μαζί μας, αλλά τώρα έχει τη δική της ζωή. Σε διαβεβαιώνω ότι απόψε που έχουν το μωρό της Μαρία Ελίζα θα είναι κάτι παραπάνω από χαρούμενες. Ελπίζω η Αλόντρα να παντρευτεί σύντομα. Μου σύστησε τον αγαπημένο της. Είναι ένας ευχάριστος άνδρας που το έβαλε σκοπό να την παντρευτεί. Τότε θα το κάνει Βαλτομέρο. Πάμε να ξεκουραστούμε μέχρι να έρθουν οι καλεσμένοι. Ναι, αγάπη μου. Καρμελίνα. Τι? Είμαι υπερήφανος που έχω εσένα και το παιδί μου. Αυτό μου το χάρισε ο Κάρλος σήμερα το πρωί. Τι όμορφο. Τώρα πια με το δαχτυλίδι του Αραβώνα είναι γεγονός ότι πρόκειται να παντρευτείτε. Ναι. Και είμαι βέβαιη ότι θα είναι ένας υπέροχος σύζυγος. Ας τρώσουμε το τραπέζι. Πού το βρήκες αυτό το υπέροχο τραπεζομάντιλο? Η κυρία Ροζίτα το είχε στο ντουλάπι. Το χρησιμοποιεί μόνο σε ειδικές περιπτώσεις. Και ο πατέρας μου πώς θα περάσει την παραμονή των Χριστουγέννων? Στο κτήμα με τη νέα του οικογένεια. Μου λείπει, όπως κι εγώ. Αλλά είμαι ευτυχισμένη που τώρα έχει λίγη αγάπη στη ζωή του. Ανησυχούσα πάρα πολύ για αυτόν που ήταν τόσο μόνος. Το πιστεύεις ή όχι, κι εγώ σκέφτομαι πολύ τη μητέρα μου. Δεν ξέρω πώς θα αντιδράσει όταν πάρει το γράμμα μου και μάθει για τη γέννηση της κόρης μου. Της θείας Λορέτο είναι πολύ δύσκολο να προβλέψεις τις αντιδράσεις. Η Λιμπράδα και εγώ φροντίσαμε να μαγειρεύσουμε μαζί απόψε. Κοιτάξτε τι ωραίο τραπέζι στρώσαμε εδώ. Ναι, είναι πολύ όμορφο. Το ίδιο κι εσείς. Ο Αλφρεντίτο μου τρελαίνεται να γιορτάζει την παραμονή με γουστόζικο τρόπο. Θα έρθει ο Κάρλος Αλόντρα? Όχι. Αφού παντρευτούμε θα περνάμε πολλά Χριστούγεννα μαζί. Λοιπόν, ας πάω να δώσω ένα χεράκι στον άντρα μου. Είμαι σίγουρη ότι δεν θα βρίσκει τα μανικετόκουπα ή την κραβάτα ή οτιδήποτε άλλο. Είναι μεγάλη συμφορά. Πρέπει να τον βοηθάω γιατί θέλει να ασχολούνται μαζί του. Έτσι είναι οι άντρες. Τι ωραίο ζευγάρι, Ναι. Παρόλη την ηλικία τους, συμπεριφέρονται σαν ερωτευμένοι. Ναι. Μια ακόμα παραμονή Χριστουγέννων που θα είμαστε μόνοι μας. Του χρόνου η Αλόντρα θα είναι μαζί μας. Αλλά τότε θα είναι γυναίκα μου. Δεν θα ήταν πιο σωστό να της πεις την αλήθεια? Όχι, μητέρα. Δεν το ρισκάρω να τη χάσω. Κάποια μέρα θα το ανακαλύψει και θα θυμώσει πολύ γι' αυτό μαζί σου. Όταν αυτή ανακαλύψει το μυστικό μας, θα καταλάβει πολύ καλά το λόγο που της το έκρυψα. Όρισε ημερομηνία γάμου? Όχι. Όμως αυτό θα γίνει στα τελευταία λεπτά της χρονιάς. Θέλω να πάμε σε ένα ωραίο μέρος, αλλά δεν ξέρω πού. Να πάτε στο Κωτιγιόν. Είναι υπέροχα και μπορείτε να φάτε και να χορέψετε. Ο πατέρας σου με πήγαινε συχνά εκεί. Στο Κωτιγιόν? Θα κάνω μία κράτηση αύριο. Θα ταλαιπωρηθείς πολύ να βρεις τραπέζι παραμονή πρωτοχρονιάς. Μαμά, δεν με ξέρεις. Δεν υπάρχουν εμπόδια για ένα ερωτευμένο άντρα. Η Αλόντρα και εγώ θα διπνήσουμε στο Κωτιγιόν. Πρόσεχε, θα με κλείσει με αυτό το ρόφημα. Και πώς θα σε συμμαζέψω μετά? Έχεις πάντα εκπληκτική αυτοπεποίθηση, γέ μου. Σε συγχαίρω. Στην υγειά της. Και μακάρι να ευτυχήσει σαν σύζυγός της. Θα ευτυχήσω, μαμά. Είμαι απολύτως σίγουρος γι' αυτό.